γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πατατοπιτάκια. Είναι νηστίσιμα, θα τα κάνουμε με φύλλο κρούστας για να κάνουν κρούτσου κρούτσου και γίνονται φανταστικά. Κρατάει το τραγανό του μέχρι και την επόμενη μέρα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες. Θα τις κόψω σε μικρά κομματάκια. Θα τις βάλω στην κατσαρόλα μου. Σε μικρά κομματάκια τις κόβουμε για να βράσουν πιο γρήγορα. Οι πατάτες είναι ακριβώς 1 κιλό καθαρισμένες, έτσι. Θα βάλω νεράκι, καυτό, να τις καλύψω. Μία κουταλιά της σούπας αλάτι και τις βάζω για βράσιμο για 25 με 30 λεπτά. Έτσι, μέχρι να αρχίσουν να τρυπιούνται. Μέχρι να γίνουν οι πατάτες μας, πάμε να κάνουμε μια προεργασία εμείς. Εδώ έχω μια κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Θα πιάσω να την κόψω κομματάκια μικρά. Θα τις βάλουμε σε ένα τηγάνι. Θα τις περάσουμε λιγάκι ένα σοτάρισμα για να μαλακώσουν, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα όταν θα τις βάλουμε στη γέμιση. Έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω 4-5 κρεμμυδάκια φρέσκα. Εάν δεν έχετε φρέσκα μπορείτε να βάλετε και ξερό, όμως του δίνει πιο ωραία γεύση το φρέσκο. Λίγο να τα σπάσουμε, δεν θέλουμε πάρα πολύ, έτσι, γιατί έτσι κι αλλιώς θα σοταριστούν, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα προσθέσω λίγο σπορέλαιο, γιατί δεν θέλω να πάρει πάρα πολύ χρώμα, 50 γραμμάρια είναι. Και θα τα βάλουμε να σοταριστούν. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει το σοτάρισμα, όπως βλέπετε. Σοτάρεται για 5 λεπτά. Θέλουμε απλά να μαραθούν, να μην τα βρίσκουμε μέσα στην γέμιση όταν θα φτιάξουμε τα πιτάκια μας. Έτσι, οι πατάτες μας έχουν βράσει, θα τις μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Πάμε να πορτοποιήσουμε. Εδώ έχω 100 γραμμάρια μαργαρίνη. Έτσι θα σας βοηθήσει να λιώσετε καλύτερα τις πατάτες. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να λιώσει το βούτυρο, όχι η πατάτα. Έτσι, δεν μας ενδιαφέρει να γίνει πουρές. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε την πιπεριά μας και το κρεμμυδάκι το φρέσκο. Σε αυτή τη συνταγή του πάει πάρα πολύ το άνηθο. Έτσι. Βάζετε όσο θέλετε και αν θέλετε, γιατί σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει. Θα μπει και αυτό μέσα. Μαϊντανό. Ωραία. Σε αυτό το σημείο θα βάλω πιπέρι, λίγο θυμάρι, μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα, αλάτι, μην το παρακάνετε με το αλάτι γιατί έχουμε βάλει ήδη στις πατάτες. Σε αυτό το σημείο θα βάλετε 2 κουταλιές της σούπας νησεστέ. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα δούμε αν χρειαστεί, μπορεί να βάλουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εδώ έχω ένα ταψάκι 25x37. Θα βάλω λίγο καλαμποκέλαιο. Εγώ δεν χρησιμοποιώ πολύ ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο. Προτιμώ λίγο το καλαμποκέλαιο, έτσι. Γιατί κάνει και τις πίτες πιο τραγανές. Και δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι είναι πιο νόστιμο. Οπότε χρησιμοποιώ καλαμποκέλαιο. Λοιπόν, αλήφουμε καλά το ταψί μας. Θα πάρω ένα φύλλο κρούστας. Εγώ ξέρετε παίρνω πάντα φρέσκο. Αυτά τα φύλλα έχουν αρκετή διάρκεια μέχρι να τα καταναλώσετε, οπότε μπορείτε να παίρνετε και φρέσκο. Μην παίρνετε κατεψυγμένα φύλλα γιατί δεν δουλεύονται εύκολα. Αυτό είναι το πρόβλημα.
Δεν υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Μπορείτε να κάνετε μία πίτα αν θέλετε, έτσι. Δηλαδή να μην καθόσαστε να κάνετε ρολάκια, να κάνετε μία πιτούλα. Πιστέψτε μου όμως ότι έτσι είναι πιο ωραίο. Λίγο καλαμποκέλαιο. Θα κλείσω στη μέση. Θα πάρω από τη γέμισή μου. Η γέμισή σας είναι αρκετή. Μην αγχωθείτε. Μπορείτε να βάλετε όσοι θέλετε. Σε λογικά πλαίσια βέβαια. Θα κλείσω. Εντάξει. Θα κλείσω και εδώ. Θα κλείσω και από εδώ. Και τώρα θα αντιρολάρετε. Η πρώτη μας πατατόπιτα είναι έτοιμη. Πιέζουμε να πάει παντού η γέμισή μας και από τα πλάγια αλλά και από πάνω και πάμε να φτιάξουμε την επόμενη. Όπως είδατε δεν έχω βάλει λάδι, θα βάλω στο τέλος. Συνήθως αυτά τα πακέτα έχουν 12 πίτες, 12 φύλλα, έτσι οπότε θα φτιάξετε μια χαρά 12 πατατόπιτες. Πάμε να βάλουμε γέμιση. Βλέπετε η γέμιση δουλεύεται καλά. Θα κάνω την πρώτη στροφή, θα κλείσω και ρολάρω. Θα βάζετε με το φύλλο από την κάτω μεριά. Εντάξει, θα κάνετε το ίδιο πράγμα, δηλαδή θα πιέσετε λιγάκι να πάει η γέμισή σας παντού και θα μαζέψετε λιγάκι και ξανά πάλι. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Πάμε τώρα να βάλουμε, να λείψουμε και καλά ή να πασπαλίσουμε, να ψεκάσουμε τις πιτούλες μας. Γιατί δεν θα ψηθούν αλλιώς. Το καλαμποκέλαιο που χρησιμοποίησα είναι περίπου 120-130 γραμμάρια. Ψεκάζουμε με νερό και πάμε για ψήσιμο στους 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω στη μέση το ταψί σας για μία ώρα περίπου, ίσως και 70 λεπτά να πάρουν ένα ωραίο χρωματάκι. Εντάξει, μόλις τις έβγαλα, όπως σας είπα, μία ώρα περίπου θα σας πάρει, τις αφήνετε να κρυώσουν λίγο για να μπορέσετε να τις ξεφορμάρετε. Έχουν γίνει φανταστικές, είναι κρούτσου κρούτσου, μπορείτε να τις βάλετε και όμως στην κατάψυξη όποτε θέλετε και να βγάζετε κάποιες και να ψήνετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.